Έχουμε ανάψει τη σόμπα τη Σπρίτη, την WDW29, εδώ και 20 λεπτά. Έχουμε βάλει μέσα το προσάναμα και αυτό το κούτσουρο που βλέπετε. Τίποτα άλλο, τίποτα παραπάνω. Η συνδεσμολογία έχει γίνει ως εξής. Έχει μπει στην προσαγωγή ένας εμπαπτιζόμενος θερμοστάτης με κιάθιο. Στη συνέχεια έχουμε βάλει μια βαλβίδα πιέσεως θερμοκρασίας. Σε περίπτωση που ανεβάσει θερμοκρασία και έχει κόψει ο κυκλοφορητής. Έχουμε βάλει τον κυκλοφορητή μας στην εισαγωγή προς τα σώματα. Στην επιστροφή έχουμε βάλει ένα ανώδιο μαγνησίου, βάνα μπρος πίσω για να αλλάζει. Έχουμε ένα θερμόμετρο. Η θερμοκρασία μας αυτή τη στιγμή είναι περίπου στους 60 βαθμούς, γύρω στους 59 είναι. Ο κυκλοφορητής μας λειτουργεί, την έχουμε ανάψει εδώ και μισή ώρα, μόνο με αυτό το κούτσουρο που είδατε. Το σπίτι είναι γύρω στα 120 τετραγωνικά. Έχει από πάνω άλλον ένα όροφο. Τα σώματα κάψαν στα πρώτα 10 λεπτά. Και η σύνδεσή μας έχει γίνει με κλειστό δοχείο διαστολής και έναν αυτόματο πλήρωσης. Στο ανώτερο σημείο έχουμε βάλει δύο αυτόματα εξαεριστικά για ομαλή λειτουργία. Και η απόδοση της σόμπας είναι αρκετά ικανοποιητική. Η θερμοκρασία μας είναι σταθερή στους 59 βαθμούς. Δεν έχουμε ρίξει άλλο κούτσουρο, είναι μόνο αυτό που βλέπετε μέσα, το οποίο το έχουμε από την αρχή, δηλαδή σιγοκαίει εδώ και μισή ώρα.